χώρα φλέγεται. Η οργή του Ιρανικού λαού ξεχύλισε. Ο θάνατος της 22χρονης Μάχσα Αμίνη, ενώ ήταν υποκράτηση από την αστυνομία ηθών επειδή δεν φορούσε σωστά τη μαντήλα της, έχει βάλει φωτιά σε πόλεις του Ιράν με το ξέσπασμα διαδηλώσεων εδώ και μέρες. 31 άνθρωποι νεκροί, ο τραγικός απολογισμός από τις αιματηρές συγκρούσεις των διαδηλωτών με τις δυνάμεις της αστυνομίας. Γυναίκες καίνε τις μαντήλες τους, κάποιες άλλες κόβουν τα μαλλιά τους. Φωνάζουν κατά του Ισλαμικού νόμου που τις θέλει να ζουν υπό το φόβο του θεοκρατικού καθεστώτος. Είναι έτοιμες να πεθάνουν για το χιτζάπ. Καταστολή στην πρώτη γραμμή των διαδηλώσεων, βίαιοι. Οι αστυνομικές δυνάμεις τραβάνε με βία τους διαδηλωτές, πυροβολούν όπου βρουν, παίρνανε χειροπέδες σε όσους αντιστέκονται. Και ενώ μια ολόκληρη χώρα έχει ξεσηκωθεί, ο υπερσυντηρητικός και σκληροπυρηνικός πρόεδρος του Ιράν, Ιμπραχήμ Ραΐσι, με περίσσιο θράσος από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ, μιλάει για δύο μέτρα και δύο σταθμά που επιβάλλονται στα ανθρώπινα δικαιώματα από άλλες κυβερνήσεις. Την ώρα που χιλιάδες κόσμου έδινε μάχη υπερασπίζοντας με τη ζωή του αυτονόητα ανθρώπινα δικαιώματα, η κυβέρνηση του Ιράν έριξε blackout στο διαδίκτυο, μπλοκάρισμα λογαριασμών σε δυτικές πλατφόρμες όπως το Instagram και το WhatsApp. Η Μάχσα Αμίνη συνελήφθη από την αστυνομία ηθών. Με αμάρτημά της, κάποιες τούφες που ξεπρόβαλαν από το χιτζάπ.